Smoke window, nigga. Πάμε. Smoke window, εγώ με το Deagle μου. Έλα ρε φίλε. Μαλάκα short είναι ο άλλος! Δεξιά το λέει! Εδώ. Plant, yellow. Yellow! Εδώ είναι. Ναι, plant. City. Όλοι είσαι απίστευτος ρε. Εγώ τίποτα. Your niggas crazy. Εγώ περιμένω το όλους να πεθάνω. Προσωπικά. Be up. One be up. Μαλάκα με το όπλο το έκανα, δεν είναι. Δεν μπορώ! Δεν μπορώ, δεν το πιστεύω, δεν υπάρχει. Μπρο, πώς πέθανα έτσι. Μαλάκα, πώς πέθανα έτσι. Εντάξει, ο Πάντ ήταν μισή ώρα και προσπαθούσε να κάνει ένα πράγμα. Μπορεί, δεν Καταλαβαίνω. μπορεί, όχι, δεν το πιστεύω. Εγώ δεν το πιστεύω προσωπικά, εσύ το όλοι. Εγώ δεν είδα τίποτα, δεν άκουσα τίποτα Φέρε το και... OK μου, Οπότε δεν ξέρει τίποτα. Πάμε μπει. Short. Βγείτε. Ποιος μιλάει ελληνικά? Μαλάκα το μάτι μου, Sorry, πιάνει. Κυριολεκτικά όπου να είναι. Be clear. Connector, very low. Good. Last kitchen. Jump. Μαλάκα με λέει very low. Του Connector! φέρτε 70 τάμας! Connector hyper low! Α, κάσε. Αυτό που έφαγα εγώ είπε connector low. Δεν έχεις νόμο. Έχεις νόμι, Δεν έχω γνώμη. Βλέπεις, είμαι πάλι τελευταίος ρε φίλε. Ωραίο flashback. Ωραίο flashback, Παντελίδη. Εντάξει, δεν με πέτυχε κανένα από τα δύο, Το ξέρω. Πλάκα. Χέστη, χέστη. Да βγείτε start. Блядь, я Έχει death star. Λύρημα. Блядь, ебаный. Δεν μπορώ να το κάνω ρε. Ω, στα αριστερά connector. Connector left. Μπρο, δεν παίζει, Παντελίδη, δεν Παντελίδη. παίζεται. Μπρο, κάτι έχει το ποντίκι μου, κάποιος έβγαλε τα χαράκια που είχα. Δεν παίζει να είσαι αληθινός, Παντελίδη. Μπρο, κάποιος έπαιξε με το DPS μου, κάτσε λίγο. Τι έκανε, δεν είδα. Λέει, τι φλάσ ήταν αυτό! Ποιος είναι ο Έλληνας, γιατί κάποιος μιλάει ελληνικά. Ο Galactic Fuzz. Hey clear. Not Έπαιζε ο clear. Θεέ μου, αυτός ο Connector, πράσινος connector. παίζει να είναι ρε. Connector, fuck. Is there someone Jump, that's jump. here Greek? Save jump, connector. Short, AVP. Τι? Anyone Greek? AVP short. Give me AP, please, guys, please. Τι είπε? Δεν έχω ιδέα. You Russian? No Russian. Russian Ukrainian. Τι είπε? Δεν έχω ιδέα! Μπρο, δεν βγάζει νόημα, τι να σε πούμε. Δεν μπορεί να είναι clear. Όχι ρε μαλάκα. Στα boxes έχει άτομο. Έχει άτομο στα boxes. Πού έχει άτομο, Δεν πες. ξέρω ρε. Δεν ξέρω. Windows σίγουρα. Δεν. Τι άχρηστος που είμαι. Πες Στα αριστερά info! σου, στα αριστερά σου είναι δέμα. Stairs! Stairs! Τρεις φορές το έχω πει ρε μαλάκα! Τρεις φορές! Και Και δεν βγαίνει να το σκοτώσει ρε μαλάκα! Εδώ είσαι smoke connector! είσαι! Smoke είσαι! Βάρα μέσα από το smoke! Δεν φαίνεται τίποτα! Τι βάρα μέσα από το smoke! Βάρα μέσα από το smoke! Μπρο, τι! Timing. Γύρισε πίσω. Άμα έμενα κινητός θα πέθανε ρε. Ποιος έχει τη βόμβα? Connector είναι. Connector, αυτός που πέθανε connector ήταν ο τέτοιος νομίζω, ο Τόμας. Ναι, ο Τόμας ήταν με τη βόμβα που πέθανε connector. Εσύ πέθανες. Όχι. Πες μου ότι έχεις τη βόμβα. Μπορεί. Εδώ Παντελίδη, γιατί είσαι τόσο ηλίθιο δεν μπορείς να πατήσεις χέντα ρε μάλακα. Πεθαίνεις κατευθείαν να πούμε. Θες να πατήσω μια σέτα τώρα! Πάτα. Έτσι όπως είμαι. Πάτα τώρα. Όχι.
Όχι εμένα ρε μουνί. Γεια σε εδώ ρε, πως πατάς σχέδες. Άντε ρε Να σε τώρα. δω μία. Άντε ρε τώρα. Έλα ρε. Έλα ρε τρόμπα. Report, Γρήφη. Griffy. Είσαι πολύ... Τι έγινε Παντελίδη, τι έγινε? Ναι, μπρο, μπήκες μπροστά μου. Μπήκες μπροστά μου και πήγα να σου φάω χέντα. Γι' αυτό σταμάτησα να τρομολάω. Δεν Μουρτσίδης δεν μιλάει, προσπαθεί να ανέβει. Το Μουρτσίδης δεν μιλάει. Ωχ, Παντελίδη, πώς είναι κάτω ρε φίλε. Όταν έχεις ένα βλάκα teammate, τι να σε πω, δεν είναι δύσκολο. Ποιος είναι teammate, βλάκας? Εσύ που μπαίνεις μπροστά μου ενώ προσπαθώ να σκοτώσω άτομα. Ναι ρε, λογικά. Yes, δεν έκανε smoke window. Τι smoke ήταν αυτό ρε. Τι smoke ήταν αυτό. Ήταν Ενώ το... έχουμε smoked window, έκανε smoke. Το Πώς πέτυχες χέντα τώρα? δηλαδή. Take Bro. care, guys. Go B, go. I'm 1 HP, I can't bro. Κοίτα πως πάω τώρα με οπ. Αούπα. Για δείξε μας. Για δείξε μας. Ναι! Δείξε μας κι ο Μοκ χορεύει μπροστά μου ρε. Someone can be. Μπρο, δεν το πιστεύω. Το wallbangs γιατί δεν δουλεύουν σε μένα. Γιατί δεν βαράς σωστά, το ξέρω. Go B, Go B ρε, motherfuckers. Go B. Και εγώ κάνουμε... Τι βλάκα ας πούμε! Κάτσε να δοκιμάσω, θέλω να δοκιμάσω smoke, περίμενε. Θα δώσω και στο δεύτερο. Ωραία, Α, ναι, jump throw. Κάτσε. Bro. Short, κοίτα, sit out, short. Μαλάκα! Τόλι! Έλα, Χαίστηκα πάνω μου. γιατί? Πάλασε. Μπρο, δεν χαίρεται! Παντελίδη είχες τη βόμβα. Check mid. Μαλάκα. Nice. Ποιες λίγες. Και τι Τόλι. όλο τόσους. Και τώρα έχει 53 ώρες. Το σμοκαρά. Μπρο, ποιος είμαι με την πρώτη το σμοκαρά. Go away. Έλα ρε φίλε! Yellow, what are you doing there? Yellow, go away. Go away. Yellow. Όλοι! Τι περιμένεις, εκεί πάνε οι! What the fuck? Όλοι! Έφυγε είναι μπρο, δεν το πιστεύω το σκουπίδι. Υπάρχουν διάφορα παιχνίδια ρε μαλάκα που μπορούμε να παίξουμε. Μαλάκα ψήνεις να κάνουμε μπερκεδάδα και το δικό μας. Ποιος το πέταξε στο flashbang! Πάντε! Εσύ το Ο πέταξε. Μόβ ήταν, ο Μόβ ήταν! Μπορεί και εγώ και ο Μόβ να πετάξαμε το flashback. Δεν το πιστεύω! Μόλις γύρισα την πλάτη μου πέθανα ρε φίλε. Give info. One jungle, one A side. Έλα πάμε. Τώρα πάμε. Πάει. Ε? Θέλω καθόλου να πάω εκεί πραγματικά. Πάμε ρε Τόλι! Με πέρασε τώρα με αυτό μόνο. Ότι Απίστευτο. νικάμε 1-11. Οκ. Τι θα πούμε μετά. Έλα πείτε. Είναι αυτό το GTA, τι λες? A-side. Άγγελα, Δεν γίνει ρε με έχω γάμισει. Μπρο, δεν παίζεται αυτό το πράγμα. Δεν παίζεται αυτό το πράγμα. Fuck, man. Go. Give Δε Μουρτσίδη τι κάνεις ρε, δε Μουρτσίδη. Εδώ είναι το λακκό. Όλοι Γιατί είμαι εκεί. οι σφαίρες μου. Δεν το πιστεύω. Πες μου την Όλοι πλατάρι. μπαίνουν. Fuck, you see, guys. One very low. Παράτο. Check behind. Don't push. Kitchen είναι. Παντελίδη, γαμώ το info σου, γαμώ το info σου, αλήθεια ρε φίλε. Μπει είναι, φύγε. Ναι, φύγε. Πάω B, ο άλλος μου λέει look behind και μετά μου λες τι ξέρω όταν πεθαίνω, είσαι χαζός ρε μαλάκα. Τι είπες μόλις τώρα, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Πέθανα και μου ποιο λες ότι είναι πράγμα- kitchen, no shit ρε φίλε δηλαδή, εντάξει. Το είπα πριν πεθάνεις, μην μιλάς. Ναι ρε. Kitchen είναι. Ξέρω να σμοκάρουνε ρε. Μπράβο πάνε με κάνεις Παντελίδης αποκλείεται να πήρε. Περήφανο ή περήφανο. Ελληνικά να ξέρεις. Αποκλείεται να Μαλάκα. πήρε 2 kills. Το περήφανος είναι πολύ λίγο για σένα. Γι' αυτό λέω υπερήφανος. Παντελίδη είσαι πολύ γαμάτος,
Δεν το πιστεύω. Ταινία. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, Παντελίδη. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, Παντελίδη. Είναι. Παντελίδη, προσεύχομαι πραγματικά τον downfall σου, αλήθεια. Γιατί ρε. Γιατί με μπλόκαρες. Μήπως με μπλόκαρες. Δεν έκανα τίποτα, δεν έκανα τίποτα. Αλήθεια, προσεύχομαι τον downfall σου, αλήθεια. Πέρασα το τόλι, πέρασα. Για 9 damage πέρασα το τόλι. Τόλ, πρέπει να μην σε πέρασε. Φύγε από εδώ, ρε μαλάκα, φύγε κάπου. Πάρα χέτα ρε, δεν τολμάς. Μαλάκα τζάμπσκερ ρε φαγά. Πάνε άντρε. Μπες τόλι, μπες. Ανταλλάζουμε τόλι, ανταλλάζουμε. Παντελίδη, τι κάνεις ρε φίλε, το συνταξιούχο κάνεις ρε φίλε εκεί μέσα. Τι έκανα αυτό, Παντελίδη ρε φίλε, Παντελίδη, το πιστεύω. τι έκανα εγώ. Τι έκανες ρε φίλε, τι έκανες, βάραω και κάθεσαι και με χιτάς. Λες και περνάμε Χαζό την είσαι, ώρα το μας. σκότωσα τον άλλον. Χαζό είσαι. Τόλι μην πάρεις όπλο, θα πάρουμε αυτό εδώ. Πάμε μαζί του. Τόλι! Προσπαθώ. Κάτσε εκεί Παντελίδη, κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί. Να σου. Έπεσε! Γεια σε μα. Ω, Μαλάκα. μπράβο σας. Μπράβο σας. Ωρε φίλε. Αν το κάνω αντροπή στις σκουπίδια και οι δύο ρε φίλε. Ω. Σκουπίδια μάνα, σκουπίδια. Drop, μάγκες, drop. Suck my dick, please. Οίκο, μάγκες, οίκο. Τι, 12ο round, το τελευταίο έμεινε. Οίκο, δε μου, Έλα, σοβαρές του. Νίκο. Εντάξει. Οίκο. Οκ, last round, Νίκο. Hey, Μπλεν, με beat είναι. One mid. Πάλι πέθανες. Μόλις βγήκα window με πέτυχε ο άλλος με το op. Α, ναι, έχει op ο άλλος. Μια Παράγα, σώμα. ωραία. Μπράβο το όλοι. Upper mid. Πάμε. Πίσω. Άντερ. ναι, under bro, ναι. Ενώ πέθανα ξέρω εγώ. Μπράβο ρε Δεν το Παντελίδη. έλεγα για σένα, μήπως ζούσε ο δεν μου. Α, Το έλεγα. Τόλι. Έλα. Είναι άντερο άλλος, να ξέρεις. Α, ευχαριστώ που μου το είπες ρε. Τίποτα ρε, γεύα. Όλοι πόσο κλάψεις για το πόσο άχρηστος είσαι στο game. Κάτσε, δεν είμαι τελευταίος. Για το πόσο άχρηστος είσαι στο game. Δεν πρέπει να μιλάς. Όλεξε, κάτσε, δεν είμαι τελευταίος, κάτσε. Όλεξε. Ωπ, τι έγινε. Όπα, Go, τώρα είμαι. go, go, guys. Go. Fast, go. Where? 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 Fast, okay, I rush, aim. I go like a pew simple 1, 2, 3. Το ψηλί! Τι κάνεις ρε δε μου τσίρι. Πιο πολύ δεν μπορείς να με μπλοκάρεις ας πούμε. Πού τα μάθεις αυτά τα κόλπα ρε. Το λες έμαθε σοκ με το Μπι, παδί μπι, που μπι, μπι, έκανα. Μπι. Οπ, Πού θα σου γάμει. ένα σε είναι νομίζω. Άντερ, Τόλι, άντερ, τρέχα, έρχομαι, άντερ. Maybe under. Rush. Οπ, 6 HP είμαι. Οπ. Πέθανα, δεν το πιστεύω. Watch middle. Nice. Δεν μπορούσα να κάνω damage να περάσει το τόλιο μας. Παντελίδη, μα Μπράβο, πόσο σκουπίδι. Τόλι! Πόσο σκουπίδι. Μπρο, γιατί είμαι τόσο κακός ρε. Σίγμα κάπα, όμικρον ύψιλον, πι, γιώτα, δέλτα, γιώτα.